Κάλιο 5 και στο χέρι παρά 10 και καρτέρι. Ένα πράγμα ήρθα να πω, ότι θα πάω να πιω νερό. Αν σε λένε Σταύρο και είσαι από την Κρήτη, το νερό που θα πιείς να σου βγει από τη μύτη. Κανόνισα θανάτου ραντεβού πάνω στον ψιλορίτη και κάτι άλλο που τελειώνει σε ίτη. Τι ήταν το ρέψιμο αυτό? Έχουμε σκόρπια το χρυσό. Πάω να πάρω μήλα. Ήξερα μια ωραία κοπέλα που τη λέγαν Λίλα. Μου κράσαρε το Minecraft. Και τώρα πάω να τα ανοίξω. Μπήκε ο winner μες στο σερβερ. Θα πάω να του το μπήξω. Αλλά ο winner δεν αρκεί. Γι' αυτό θα σου αποδείξω. Λάμα είμαι γκέι. Θέλω να σε αγγίξω. Ω, Λάμα δεν θα γράφα Discord. Έλα με στη βάση πιο πέρα. Έχω κάτι να σου δείξω. Πρόσεχε φίλε, γιατί άμα φοβηθώ θα στον εμπήξω. Το χιούμορ σου είναι απέσιο, θα με κάνεις να βήξω. Δεν έχω κάτι να συνεχίσω. Εγώ όμως έχω κάτι να χύσω.